Είναι εδώ γεμάτες. Είναι κωδικοί οι οποίοι δεν θα τους κατεβάσουμε. Είναι που τα έφερε τελευταία ο Βέρμο. Τα PLU θέλω να μου βρεις από αυτά. Πού τα έχουμε. Για να τα δώσω, τα PLU να τα δώσω με της ζωής, για να κάνει ό,τι κάνει και στα άλλα. Δηλαδή να γράψει και να κολλήσει καρδία απ' έξω και να λέει ότι αυτό έχει τόσα τεμάχια PLU τόσα. Και ας μην τα βγάλουμε. Να τα έχουμε έτοιμα για την πρώτη του μηνός, για τη 2 του μηνός, για να τα βγάλουμε απευθεία. Εγώ είναι εξυπολικό, εγώ τόσα. Είναι τελευταία η κωδική, ξέρω ποιοι.